Καλημέρα σας. Σήμερα θα δείξουμε ένα μίνι πρόγραμμα υψηλής έντασης διαλυματικής προπόνησης, το οποίο είναι κατάλληλο για αρχαρίους, αλλά και για πιο προχωρημένα επίπεδα. Έχουμε ξεκινήσει κάνοντας ζέσταμα στο δρόμο ή στο διάδρομο για περίπου 10 λεπτά. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε ένα συνδυασμό 6 ασκήσεων, οι οποίες είναι εναλλάξ αερόβια με αναερόβια άσκηση. Και όταν ολοκληρώσουμε τον κύκλο θα το κάνουμε για άλλες 2 φορές. Σύνολο δηλαδή 3 κύκλους. Οι αρχάριοι μπορούν να πάρουν βαράκια του 1,5 κιλού ή 2 κιλών. Οι πιο προχωρημένοι μπορούν να πάρουν 3 κιλά ή και 5. Η διάρκεια των ασκήσεων είναι 40 δευτερόλεπτα με διάλειμμα 20 δευτερόλεπτα. Αγαπητοί μου φίλοι, μην ξεχάσετε οπωσδήποτε να κάνετε καλή αποθεραπεία, η οποία περιλαμβάνει οπωσδήποτε διατάσεις των μυϊκών ομάδων που εργαστήκαμε, διατάσεις για όλο το σώμα και αν θέλετε και μια τεχνική χαλάρωση στο τέλος, γιατί όχι.